Γεια σας, τέλος πάντων, σε Ματένισταν και κάνω ένα βίντεο για να ενημερώσω, για να σας πω κάτι. Θεέ μου. Ναι, δεν θα ρωτήσετε γιατί δεν κάνω βίντεο GTA, ενώ είναι καινούριο παιχνίδι, ολόκληρο καινούριο παιχνίδι είναι. Λοιπόν, μία σημαντική λεπτομέρεια. Θα σας την πω σε λίγο. Ναι, λοιπόν, συνέβη κάτι πάρα πολύ κακό. Δεν το πιστεύω ούτε εγώ. Αυτό το παιχνίδι που θα το έπαιζα συνέχεια, όλο αυτό το παιχνίδι, ολόκληρο Πάσχα, δεν μπορώ να το παίξω επειδή, τι να σας πω, το PlayStation μου την πάτησα και πήρα 12 γίγκα. Δεν χωράει το παιχνίδι, ρε παιδιά. 4 παιχνίδια έχω παίξει όλα και όλα. Oh my God. Άντε καλά, δύο παιχνίδια. Ένα παιχνίδι που δεν το έχω παίξει. Ένα παιχνίδι που το έχω παίξει, αλλά εντάξει, το Call of Duty Ghost. Αλλά κυριότερα έχω παίξει αυτό το παιχνίδι και αυτό το παιχνίδι. Και δεν μπορώ να παίξω αυτό. Καλύτερα να έβγαζα αυτό. Δεν είναι και το συναρπαστικό. Ενώ αυτό, ένα από τα καλύτερα παιχνίδια, δεν είναι πάρα πολύ σπαστικό. Καλά. Αυτή ήταν μια μικρή ενημέρωση. Θα ανεβεί ένα κανονικό βίντεο Lego Marvel, η 5η αποστολή. Οκ. Ωραία, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια.